τιμή που είμαστε σήμερα εδώ και θα ξεκινήσουμε λίγο διαφορετικά. Πάντα εμείς στην παρουσίαση είμαστε λίγο διαφορετικοί. Κάνουμε τον ελκυστή να ελκύει και να προσεγγίζει εντελώς διαφορετικά το όλο κόνσεπτ της παρουσίασης του βιβλίου. Επειδή λοιπόν το βιβλίο αναφέρεται η έναρξή του σε ένα δρόμενο το οποίο έχει να κάνει με b-boy και φυσικά b-boy suspense και b-boy γενικότερα στη Θεσσαλονίκη. Οι περισσότεροι δεν γνωρίζουμε το hip hop και το break dance και το street dance. Ήρθε η ώρα λοιπόν να τους απολαύσουμε τι ακριβώς γίνεται. Ο Ευθύμης λοιπόν έχει κερδίσει το ευρωπαϊκό και έχει ένα στοίχημα με το δάσκαλό του και είμαστε έτοιμοι να τον απολαύσουμε. Αναμονή. Λίγο παραπάνω φωνή. Ευχαριστώ. Δεν ξέρω, δεν πάει. Πάμε λίγο. Πάει. Τέλεια. Εντάξει. Μισό λεπτό. Τέλεια. Μισό λεπτό. Μέσα στον χώρο του ελκυστή. Ο Βασίλης βρίσκεται έξω. Εδώ είμαι. Εδώ μπορείς να καθίσεις. Εντάξει, έχει και μπροστά θέσεις. Δεν ξέρω, Αγγελική μπορείς να έρθεις αν θέλεις εδώ. Θέλετε Εύα, γιατί οι πρώτες θέσεις μείνουν εδώ πέρα. Δεν έχουμε καλούς μαθητές. Ναι. Λοιπόν, αυτό που μόλις είδατε, ωραία, αυτό που μόλις είδατε έξω να διαδραματίζεται, θα σας το αφηγηθώ. Παιδιά, ησυχία, νομίζω πως ήρθε η ώρα να πηγαίνετε. Οι γονείς σας θα αγωνιούν να δουν τους Βαλκανιονίτες του 2022. Και όπως είπαμε, ξεκούραση. Δεν θέλω να γυρίσει κανείς μετά τις διακοπές του Πάσχα με κάποιο πρόβλημα τραυματισμού. Προσοχή, έχουμε και το Πανελλήνιο πρωτάθλημα. Τι έγινε Ευθύμη, γιατί δείχνεις με το δάχτυλό σου? Α, κατάλαβα, το καπέλο. Οι υποσχέσεις πρέπει να τηρούνται. Δεν θέλεις να σου δώσω ένα από τα τζόκερ που φορούσα στους αγώνες που έχει και το λογότυπό μου? Θα σου είναι πιο χρήσιμο παρά η τραγιάσκα. Να την κάνεις εσύ. Νέο παιδί να τη φορέσεις δεν πρόκειται. Είπα με τρεμάμενη φωνή, παίρνοντας ένα θεατρικό ύφος με σκοπό να προκαλέσω λύπη. Δεν με λυπάσαι? Πώς θα κυκλοφορήσω? Τα λίγα μαλλιά που έχω δεν μπορούν να ζεστάνουν το κεφάλι μου. Άσε που μπορεί να με δει κάποιος και να χαλάσω την όμορφη εικόνα μου. Τα γέλια των παιδιών πλημμύρισαν το χώρο της αίθουσας του γυμναστηρίου. Δάσκαλε, ας μην έβαζε στοίχημα. Εξάλλου ούτε κρύο κάνει και ούτε κινδυνεύει να σε δει κάποιος βραδιάτικα. Το στοίχημα που βάλαμε αφορούσε την τραγιάσκα και εγώ τι θέλω? Δεν γλιτώνω από σένα. Αλλάζοντας το θλιμμένο μου θεατρικό ύφος σε χαρούμενο, έβγαλα από το κεφάλι μου την τραγιάσκα και κάνοντας 2 βήματα στο σημείο που βρισκόταν ο Ευθύμης, την έβαλα στο δικό του. Με την αξία σου την κέρδισες, κύριε Βαλκανιονίκη. Και μην έχεις την εντύπωση ότι δεν πίστευα σε σένα. Όσο για εσάς τους υπόλοιπους πρωταθλητές στο ομαδικό, γυρνώντας από τις διακοπές του Πάσχα, θα βρείτε στα ερμάρια σας καινούργια αθλητικά παπούτσια, μπλουζάκια και καπέλα με το λογότυπο της σχολής. Φωνής και γέλια ικανοποίησης ακούστηκαν από τα παιδιά. Τώρα για ελάτε όλοι εδώ να βγάλουμε μια selfie, φορέστε τα μετάλλια σας στο λαιμό, έτσι θα την κάνουμε story και θα την ανεβάσουμε στη σελίδα της σχολής. Βγάζοντας τη συσκευή του τηλεφώνου μου, συνειδητοποίησα την έλλειψη της τραγιάσκας στο κεφάλι μου.
Άνοιξα το κάτω σεπτάρι του γραφείου μου, απλώνοντας το χέρι μου έβγαλα από μέσα μία πανομοιότυπη, σαν αυτή που έδωσα στον Ευθύμη, ήμουνα σίγουρος για την επιτυχία του, φροντίζοντας να φέρω από το σπίτι μου τη δεύτερη που είχα. Σταματήστε να μιλάτε, πάρτε θέσεις και χαμογελάστε λίγο. 3, 2, 1. Πάτησα με τον αντίχειρά μου, του τεντωμένου χεριού μου που κρατούσε τη συσκευή, βγάζοντας φωτογραφία. Περιμένετε, μην βιάζεστε, να βγάλω 2-3 για να δω ποια θα χρησιμοποιήσω, την καλύτερη. Άρχισαν να αποχωρούν μαζικά. Οι χαρούμενες φωνές τους ακουγόταν ακόμα και όταν βγήκαν έξω και έκλεισε η μεταλλική πόρτα του γυμναστηρίου και εξασθενούσαν όσο απομακρύνονταν. Προχώρησα προς τον νεοριθιτεμένο μου με κουρτίνα χώρο του γραφείου μου. Φτάνοντας, άφησα κυριολεκτικά το σώμα μου να πέσει στη θερμάτινη γυριστή καρέκλα. Ακουμπώντας τους αγκώνες μου πάνω στο γραφείο ασυναίσθητα, οι παλάμες στο χεριό μου άρχισαν να χαϊδεύουν το τριχωτό της κεφαλής μου. Έχοντας τα μάτια μου κλειστά, σκεπτόμουν όλα αυτά που πέρασα. Πρώτη στο ομαδικό και στο ατομικό. Ένιωσα μεγάλη ικανοποίηση. Και πώς να μην έχω αυτό το συναίσθημα. Ακόμα έχω στα μάτια μου την εικόνα των παιδιών να κοιτούν τα μετάλλια που κρέμονταν από το λαιμό τους. Ήτανε τόσο ευτυχισμένα για ό,τι πέτυχαν με την αξία τους. Ακόμα φανταζόμουν τον Ευθύμη να φοράει την τραγιάσκα. Σκεφτόμουν πως και εγώ περίπου στην ηλικία του είχα αρχίσει το πρώτο μου μετάλλιο στο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα, που κυριολεκτικά άλλαξε τη ροή της ζωής μου. Μου έδωσε το κίνητρο να ασχοληθώ με τον αθλητισμό και μέσω αυτού να φτάσω εδώ που βρίσκομαι σήμερα, στα 30 μου χρόνια. Πρώην παγκόσμιος πρωταθλητής στο παρκούρ, να είμαι ομοσπονδιακός προπονητής στο Βόρειο Ελλάδα στο break dance και στο παρκούρ και να διατηρώ τη δική μου σχολή. Αυτή είναι η έναρξη του βιβλίου μου. Και εγώ αυτό που θα πω είναι για μια ακόμη φορά ότι πέρασαν όλα αυτά μέσα από το μυαλό μου. Αυτό ο τρόπος ο οποίος γράφει ο Ιωάννης, και δεν το λέω αυτό επειδή είναι ο σύζυγός μου, εντάξει, δεν το λέω αυτό γιατί είναι ο άνθρωπός μου, είναι αυτό που μας ταξιδεύει μέσα από τη γραφή. Αυτό που βλέπεις και βλέπεις να γίνεται, είναι σαν ένας κινηματογράφος. Δηλαδή διάβασα... Αυτό ακριβώς είπα. Αυτό είπες, Μαρία. Ολοζώντανη εικόνα μπροστά μου, ναι. Ολοζώντανη. Όχι καθόλου. Πάντα αυτό κάνω μια κουβέντα με τον κόσμο για να υπάρχει άμεσα το feedback. Δηλαδή αυτό που είδαμε έξω να γίνεται μια μικρή εικόνα και αμέσως μετά αυτό που σας διάβασα ήρθε και ολοκλήρωσε ένα μικρό κομμάτι και μια μικρή γεύση. Βέβαια ο Βασίλης είναι πολύ περισσότερα από ό,τι γράφει εδώ πέρα, γιατί αν θα κοιτάξετε πίσω τους τίτλους, θα μπορούσαμε να γράφουμε μια ολόκληρη παράγραφο, γιατί ο Βασίλης είναι το πραγματικό πρόσωπο. Και βρίσκομαι δίπλα σε δύο υπέροχους δυναμικούς άντρες της Θεσσαλονίκης, δύο καλλιτέχνες, σε διαφορετικό να κάνω και εγώ κάτι. Κάνεις με τη δυναμική γραφή σου. Αυτό είναι το Μπαϊρακτάρ και χαίρομαι που το έζησα πάλι από την πρώτη μέχρι και την τελευταία στιγμή και χαίρομαι που είμαι εδώ πέρα για να προλογίσω ό,τι μπορούσα να κάνω για αυτό το έργο και να σας δείξω ότι δεν είναι μόνο ότι είναι κινηματογραφικό. Έχει βρει, Βασίλη, εδώ πέρα κάποιες λαβές ο Ιωάννης που πραγματικά δεν υπάρχουν. Και είναι ο τρόπος που τα δοκιμάζει. Δηλαδή η έρευνα του δεν είναι μόνο στο αντικείμενο, τι θα δει σε κάθε πόλη, πώς θα διαδραματιστεί, πώς θα μπορέσει να φύγει κτλ. Αλλά κάθεται ο ίδιος και βάζει το ένα χέρι από εδώ και εκεί και με το όπλο, γιατί αυτό πρόκειται για άλλο είδος λογοτεχνικό έργο από αυτά που έχουμε ζήσει στην αρχή. Και καθόταν και σκεφτόταν πώς θα περάσει, τι θα κάνει, όπως πριν ο Βασίλης που κάνανε μαζί με τον Ευθύμη και γυρνούσανε, κάπως έτσι έκανε και ο Ιωάννης πρώτος στο σπίτι για το τι ακριβώς θα γράψει και πώς θα γίνουν όλα αυτά μέσω του χορευτικού. Και δεν είναι μόνο αυτό, είναι και η ευρηματικότητα. Μέσα σε κάθε βιβλίο μαθαίνουμε και κάποια πράγματα γι' αυτόν. Δηλαδή, όχι για το συγγραφέα και γι' αυτά, μαθαίνουμε άλλα πράγματα. Ας πούμε, παίρνει μία καρότσα και την κάνει βάρκα. Που θα μπορούσε να γίνει από πολύ απλά πράγματα και δεν θέλω να κάνω spoil που λέτε μερικές φορές, αλλά θέλω πραγματικά όταν το διαβάζετε να πείτε κοίταξε ευρηματικότητα. Δηλαδή όντως μπορεί να γίνει αυτό εδώ πέρα που λέει δεν είναι αρλούμπες ή χαζομάρες ή οτιδήποτε άλλο.
Αλλά αρκετά είπα εγώ σε αυτό το σημείο, ως συνήθως λέω περισσότερα. Ο λόγος είναι τώρα στον Ιωάννη, τον συγγραφέα μας, εδώ. Εδώ. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω όλους έναν που με τιμάτε με την παρουσία σας για ακόμη μια φορά. Ξέρω ότι είστε άνθρωποι που δεν έρχεστε από υποχρέωση, έτσι, γιατί και εγώ έχω πάει σε παρουσιάσεις βιβλίων, πηγαίνω γιατί πρέπει να πάω. Κοιτώντας καταλαβαίνω ότι είστε άνθρωποι που ήρθατε για μένα και αυτό είναι μεγάλη τιμή, μου δίνει μεγάλη υπεραξία. Τώρα, για το βιβλίο. Πώς γεννήθηκε, δεν είναι ξαφνικά να γράψεις ένα βιβλίο. Θα μιλήσουμε και για τον τίτλο. Πώς ξεκίνησε. Ήταν ένα ταξίδι που είχαμε κάνει με τη γυναίκα μου, τώρα γυναίκα μου, την Κριστίνα στο Ντουμπρόβνικ, με τον Ευθύμη, με την Άννα. Όταν φτάσαμε εκεί στην Καστρόπολη του Ντουμπρόβνικ, ένα πανέμορφο μέρος, με τα κάστρα, με τις κλιμακωτές, με τη διαζώματα, με τις σκάλες να ανεβαίνουν πάνω, με τους πύργους, με ένα μόνο που έβλεπες εκείνο το μέρος, έλεγες εδώ τι ωραία, πόσο μ' αρέσει, πήγαινε το μυαλό σε υπότες, σε πολεμιστές, σε διάφορα. Εκεί η Χριστίνα πετάει την ιδέα, λέει Ιωάννη, δεν είσαι ωραίο μέρος, εδώ να γράψεις κάτι γι' αυτό, να αρχίσει να διαδραματίζεται κάτι εκεί πέρα. Εντάξει, γιατί όχι. Και άρχισα να παίρνω εικόνες, μου έβαλε την ιδέα η Χριστίνα και εγώ να παίρνω τον χώρο να σκιογραφώ, να κάνω. Γυρνώντας, γυρίσαμε από το Ντουμπρόβνικ, περάσαμε πολύ ωραία. Άρχισα εγώ να δημιουργώ τη σπονδυλική στήλη της ιστορίας μου, το βιβλίο. Αφού έτσι λειτουργώ, σε 2-3 μέρες νομίζω ότι είχα γράψει στο μυαλό μου και πολύ λέω, ήξερα τι θα γράψω, τώρα έπρεπε, το σημαντικό σε ένα βιβλίο είναι να σκιαγραφείς τον ήρωα, να έχεις στο μυαλό σου μια εικόνα, το χαρακτήρα του ήρωα. Σκεφτόμουν ότι το Ντουμπρόβνικ με πολύ δύσκολο πεδίο για δράση κάποιου, πολλά σκαλοπάτια, πολλές πολεμίστρες, τύχη τέτοια. Ήθελα έναν άνθρωπο που να είναι πολύ δυναμικός, να μπορεί να ανταπεξέλθει. Η ιστορία μου, λόγω ότι γράφω συνέχεια, οι ήρωες μου δεν είναι τυχαίοι, πρέπει να αφήνει και ένα ηθικό δίδαγμα, να έχει ηθική ο ήρωας, να έχει εξυπνάδα, ευφυΐα, δύναμη, εσωτερική αναζήτηση, αμφισβήτηση, όλα αυτά εδώ τα πράγματα. Πρέπει να έχει ένας ήρωας για να μπορεί να σταθεί ένα βιβλίο για να μην περάσει απαρατήρητο. Δεν είναι να γράφουμε, πήραμε και γράφουμε, τι μένει στον αναγνώστη στο τέλος. Αξίζει, έχει ψυχή το βιβλίο για να εστερνηθεί κάποια πράγματα από αυτά που γράφω εγώ. Ή αν δεν είναι, σου λέει δεν μ' άφησε τίποτα. Τι, δεν υπήρχε ηθική, δεν υπήρχε αυτό το λάθος που πρέπει να καταλαβαίνει ότι ο ήρωας κάνει κάποια στιγμή για να γυρίσει την ιστορία ή το ψυχικό σθένος εκεί που πέφτει να σηκωθεί. Όλα αυτά εδώ πέρα δεν ήταν δύσκολο να σκεφτώ ποιος μπορεί να έχει αυτά τα χαρίσματα, ποιος έχει τα χαρίσματα. Και λέω στη Χριστίνα, ξέρεις η ιστορία, γιατί μιλάμε, πρωτού αρχίσω να γράφω, διηγούμε, τα λέω όλα, όπως και τις λαβές που λέει μέσα της ιστορία, τις κάνω φυσικά, πιάσει το χέρι μου, θεωρητικά τις κάνω, δεν κάνω τίποτα, έτσι. Λέω Χριστίνα, ξέρεις ποιος μου ήρθε στο μυαλό, που πληρεί όλα τα κριτήρια αυτά που εγώ θέλω, δύναμη, αποφασιστικότητα, εξυπνάδα, εσωτερική αναζήτηση, μεγαλείο ψυχής, όλα αυτά, λέω ο Βασίλης.
ο Σασπέν. Αμέσως η Χριστίνα είπε, έχεις απόλυτο δίκιο. Αυτός είναι ο ήρωάς μου. Γιατί μου διευκολύνει και πάρα πολύ. Έχοντας την εικόνα του Βασίλη, δεν χρειαζόταν, ήξερα τις κινήσεις σου, να τον προσαρμόσω σε όλο το story του βιβλίου. Ήταν πάρα πολύ εύκολο, παρά να γράφεις κάτι και μετά να ξεχνάς, γιατί είναι 120.000 λέξεις. Δεν μπορείς να θυμάσαι τι έγραψες στις 20.000 όταν φτάνεις στις 60 ή στις 80. Πρέπει να έχεις το πρότυπο, το αντικείμενο δεν είναι τον άνθρωπο, ας πούμε, τη συμπεριφορά, το οποίο δεν το ξεχνάς. Έχω το Βασίλη ξέρω πως είναι, θα το γράψω και στις 1000 λέξεις και στις 70.000 λέξεις και στις 100.000 λέξεις. Είναι το πιο ιδανικό για ένα συγγραφέα, να έχεις αυτό, να μην ξεχνάς, να έχεις μία ροή στο χαρακτήρα του ήρωά σου. Και αυτό το βρήκα σε σένα, Βασίλη, και σε ευχαριστώ, και χάρηκα τόσο πολύ όταν μου έδωσες την άδεια να κοσμεί το βιβλίο μου η φωτογραφία σου. Μια φωτογραφία, παιδιά, που το έχω σκεφτεί πολλές φορές, αυτή την πλαστικότητα, τη θεατρική αυτή, δεν ξέρω, αν μπορεί κάποιος άλλος να πάρει αυτή την πόζα, πώς λένε, δεν ξέρω και ακριβώς. Είναι καταπληκτική. Και όταν μου έδωσε η φωτογραφία ο Βασίλης, φοράει την τραγιάσκα στην οποία εγώ αναφέρομαι. Εγώ δεν την είχα δει τη φωτογραφία αυτή εδώ. Γιατί η ιστορία του Μπαϊρακτάρ, το Μπαϊρακτάρ, όπως γνωρίζετε, είναι τα ντρόντσα τουρκικά. Τα πολύ διαφημισμένα, οι Τούρκοι που κάνουν εξαγωγή και στην Ουκρανία και εδώ και εκεί. Εγώ μιλάω για ένα βιβλίο το οποίο είναι αστυνομικό, κατασκοπίας, μυστηρίου, περιπέτειας, γιατί υπάρχει μια Οδύσσια. Μιλάω για το λογισμικό του Μπαϊρακτάρ, το οποίο κρύβεται στο πίσω μέρος της τραγιάσκας. Δηλαδή ήρθε και συνδυαστήκανε όλα αυτά εδώ με μια φωτογραφία. Τι να πω, λες και την τράβηξες για το βιβλίο. Βασίλη, σε ευχαριστώ. Τώρα ο Βασίλης, στο πίσω εξώφυλλο, στο σοφρίδι του πίσω εξώφυλλου, στο πίσω μέρος του εξώφυλλου, γράφει το βιογραφικό του Βασίλη. Και 2 σελίδες πρωτού είναι οι ευχαριστίες, που είναι λίγες, αλλά θα το διαβάσουμε και χωρίς γυαλιά. Θέλω να ευχαριστήσω τον φίλο μου Βασίλειο Ζλεντίδη, ναι, γυαλιά έχω, κάπου τα έχω στο... Λοιπόν, κατά κόμμα Σασπέν, που ήταν η αφορμή μέσα από τη στάση, τι τα λέω αυτά, μπορώ να διαβάσω λίγο, να βρω τα γυαλιά μου, ναι. Θέλω να ευχαριστήσω τον φίλο μου Βασίλειο Ζλεντίδη, κατά κόσμο B-Boy Suspense, που ήταν η αφορμή μέσα από τη στάση ζωής και το χαρακτήρα του να εμπνευστώ τον ήρωα του βιβλίου μου. Τον ευχαριστώ επίσης και για τη φανταστική και υπέροχη φωτογραφία του που κοσμεί το εξώφυλλο του βιβλίου. Βλέπετε ότι όλα είναι prima vista. Τα γυαλιά μου πες, γιατί κάπου είναι. Λοιπόν, τι λέγαμε, η ροή του. Για το Μπαϊρακτάρ, εγώ αυτό που έχω να πω είναι ότι αυτό το βιβλίο γράφτηκε πριν 2 χρόνια. Τότε που δεν γνωρίζαμε ακόμα το πόλεμο με την Παλαιστίνη και κάτω με το Ισραήλ. Γνωρίζαμε μόνο Ρωσία-Ουκρανία που ακόμα συνεχίζεται. Και όμως ο Ιωάννης, μιλώντας για το Μπαϊρακτάρ και για το γυάλινο θόλο και για όλα αυτά εδώ πέρα σαν πληροφορίες, τα αναφέρει, ενώ έχουν γραφτεί πριν 2 χρόνια. Όχι πριν 2 χρόνια, έχουμε 25, 3 3 χρόνια. Μας αργήσατε 1 χρόνο, κύριε Χριστή. Ναι, έγραψα πράγματα που γίνανε μετά, μετέπειτα. Ας πούμε η συνεργασία του Ισραήλ με την Ελλάδα για να δημιουργηθεί ο σιδηρού θόλος, αυτό το αντιοπορικό σύστημα. Το πρόβλεψα, ας το πούμε, το 22 εγώ, γιατί το 22 αρχίζει η ιστορία. Θέλεις να πεις κάτι?
Εγώ δεν ξέρω, έχεις Ναι, ολοκληρώσει. Οι ευχαριστίες μου προς τον Βασίλη, θέλω ο Βασίλης να έρθει να πει κάτι. Αυτά που νομίζει. Βασίλη μου, κάτσε. Να είσαι καλά, αγόρι μου. Και από τη μεριά μου καλημέρα, είμαι ο ήρωας του βιβλίου. Από πού να ξεκινήσω? Δεν θα κάνω κοιλιά, δεν είμαι τέτοιος τύπος. Μου συμβαίνει πρώτη φορά, είναι πάρα πολύ συγκινητική στιγμή. Γενικά δεν συγκινούμε, αλλά με λέξεις κλειδιά, λόγω του ότι με γνωρίζει αρκετά χρόνια ο κ. Ιωάννης και η Χριστίνα και ο Ευθύμης και η Άννα, μπορώ να πω ότι είμαστε σαν οικογένεια λόγω της καθημερινής τριβής και από τη δουλειά και από τη σχολή με τα παιδιά που ερχόντουσαν σε καλές και άσχημες στιγμές. Όλο αυτό πέρασε και στον κύριο Ιωάννη, βρέθηκε στη ζωή μου ή βρέθηκα στη ζωή τους, δεν ξέρω πώς συνέβη όλο αυτό και δημιουργήθηκε όλη αυτή η ενέργεια, η λάμψη, όλη αυτή η φαντασία που είναι πραγματικότητα αλλά μπορεί να είναι και φαντασία πάλι. Είναι ωραίο αυτό το μπέρδεμα στον εγκέφαλό μου αρέσουν αυτές οι αναζητήσεις, τις έχω μόνος μου. Είναι τιμή μου φυσικά που κάποιος άνθρωπος μπήκε στη διαδικασία να με γνωρίσει εσωτερικά και εξωτερικά φυσικά και να με αποστηθήσει σε έναν ήρωα που θα μπει μέσα σε ένα βιβλίο που αυτό εμείς δεν θα μείνουμε για πάντα, που θα μείνουμε όλοι. Αυτό θα μείνει για πάντα. Όμως αυτό είναι πολύ σημαντικό, το ότι υπάρχεις για πάντα εδώ, με τον τρόπο που υπάρχεις. Τώρα, οι τίτλοι και όλα αυτά είναι κάτι τα οποία είναι περαστικά, αλλά συνδέουν μια προσωπικότητα στο τι έχει προσπαθήσει και τι έχει κάνει και τι προσπαθεί να κάνει. Για μένα είναι πολύ σημαντικό το ότι οι άνθρωποι μέσα από ένα βιβλίο έρχονται σε μια ωραία συνεργασία και επαφή, χωρίς να έχουν όμως επαφή, αλλά συνδέονται εγκεφαλικά στην ατμόσφαιρα. Το εκτιμώ πολύ. Ευχαριστώ. Βασίλη μου, εγώ ευχαριστώ. Αυτά. Εγώ ευχαριστώ, Βασίλη μου. Ευχαριστώ. Που η στάση ζωή σου έφερε να δημιουργήσει πολύ ρεά μου. Σε ευχαριστώ. Έτσι. Αυτό είναι ένα δωράκι. Η τραγιάσκα που... Η τραγιάσκα. Δεν θα μπορούσε να είναι τίποτα άλλο εφόσον ο Ευθύμης πήρε την τραγιάσκα του Βασίλη. Να πάρουμε μια καινούργια τραγιάσκα στον Βασίλη, γιατί από εκεί ξεκινάνε όλα. Μέσα στην τραγιάσκα είναι κρυμμένο ένα φλασάκι και λύγεται ένα εντελώς διαφορετικός κόσμος κατασκοπίας, όπου το εμπόριο όπλων καλά καραδοκεί εκεί έξω και εμείς είμαστε τα πιόνια. Και όταν καταλαβαίνει ο Βασίλης ότι όντως είναι πιόνι, παίρνει τη ζωή στα χέρια του και είναι πολύ σημαντικό ότι αρχίζει αυτός μετά να κινεί τα νήματα. Γιατί όλοι κατά καιρούς κάποια στιγμή είμαστε πιόνια, αυτό που λέει ο Ιωάννης, ότι βρισκόμαστε σε κάποιους κύκλους ζωής και τα λοιπά και ξεχνάμε μερικές φορές το ήθος, την αξιοπρέπεια, τις αξίες μας, πώς έχουμε μεγαλώσει, κάπου χανόμαστε. Και ξαφνικά γίνεται το restart και λέει, κάτσε, εγώ είμαι καλύτερος από αυτούς, είμαι καλύτερη από αυτού. Γιατί, για ποιο λόγο? Και αρχίζεις σιγά σιγά και ξαναχτίζεις πάνω στον εαυτό σου, στην κάθε στιγμή που έχεις ζήσει, σε όλες αυτές τις αξίες που έχεις μάθει, έχεις νιώσει, έχεις μοχθήσει, γιατί ο καθένας μας έχει μοχθήσει και έχει ανεβεί το δικό του μονοπάτι, που είτε είναι δύσκολο είτε είναι εύκολο, ο καθένας το γνωρίζει καλύτερα μέσα από τα δικά του βιώματα και έρχεται η στιγμή που κινεί τα νήματα και πραγματικά τα βάζει τόσο καλά με αυτούς, που δεν είναι το happy end, είναι τελικά εμείς ποιοι είμαστε. Είμαστε μοναδικοί. Μου το έχει μάθει αυτό ο Ιωάννης. Είμαστε μοναδικοί, είμαστε υπέροχοι, είμαστε εδώ για να αφήσουμε το δικό μας κομμάτι, αυτό που είπε πριν ο Βασίλης, και χαίρομαι που όλες οι τέχνες συνεργάζονται, γιατί πριν από λίγο είδατε το θέατρο, βλέπετε την φωτογραφία που εμείς το ξέραμε, την επιλέξαμε αυτή τη φωτογραφία, Ιωάννη, πλέον δεν έφτασε ποτέ σε σένα αυτή η πληροφορία, γιατί λέγαμε με τον Βασίλη ότι έχει μια τραγιάσκα και είναι τραγιάσκα και να βρούμε μια φωτογραφία με την τραγιάσκα και τελικά έγινε όλο αυτό το όμορφο πράγμα.
Εγώ εδώ να κλείσω. Και εγώ να κλείσω, κλείνοντας πάλι να ευχαριστήσω όλους σας που με τιμάτε με την παρουσία σας. Τόσο ξεχωριστή, τόσο ιδιαίτερη για μένα άνθρωποι, άτομα, δεν ξέρω. Είναι συγκινητικό που αυτή την Κυριακή, αυτό το πρωινό, το μεσημέρι, το διαθέσατε για να έρθετε να με τιμήσετε με την παρουσία σας. Πάνω σε αυτό, γιατί πάντα εγώ δίνω το λόγο και σε εσάς, Γεράκη, τι περιμένεις από αυτό το βιβλίο? Νομίζω έχω μια μεγάλη ανατροπή. Δεν είχα εικόνα του τι ακριβώς. Ναι. Παρεμπιπτόντως με ενδιαφέρει άμεσα το θέμα, το παρακολουθώ εδώ και χρόνια, αλλά η ταύτιση με έναν άνθρωπο που γνωρίζω και εγώ έχει μια μεγάλη ανατροπή με έχει φέρει στο μυαλό μου και ανυπομονώ. Έχει ανατροπές αυτό το βιβλίο, σου το εγγύουμε εγώ. Ανυπομονώ να ταξιδέψω. Μαρίνα, τι περιμένεις από αυτό το βιβλίο? Εγώ, Χριστίνα, αφήνομαι με εμπιστοσύνη στη ροή της σκέψης, της δημιουργικότητας και της φαντασίας του Ιωάννη. Χωρίς να περιμένω κάτι. Αφήνομαι να μου έρθει αυτό που θα μου έρθει. Πολύ ωραία. Ναι, Γιώργο. Λοιπόν, εγώ σας ξέρω και θα ερχόμουν για να τιμήσω την προσπάθειά σας και τον αγώνα που κάνετε, αλλά εκείνο που με κέντρισε πάρα πολύ ήταν το Μπαϊρακτάρ. Είναι μια τουρκική λέξη, Ναι. η οποία έχει ενσωματωθεί σε όλα τα Βαλκάνια λόγω της μακροχρόνιας ύπαρξης της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας και σημαίνει, για όσους δεν ξέρουν, σημεοφόρους. Υπάρχουν Μπαϊρακτάρου, Μπαϊρακτάρεβιτς, Μπαϊρακτάρης στα ελληνικά κτλ. Μπαϊρακτάρης βέβαια ήταν ένας τίτλος στρατιωτικός στην Τουρκία που ήταν αξιοσέβαστος. Ήταν ο σημεοφόρος. Ναι. Αυτό που λέμε και σήμερα στο ναυτικό σημεοφόρους τους αξιωματικούς, έτσι. Και ήταν μεγάλη τιμή να είσαι μπροστά με τη σημαία. Στο μυαλό μου λοιπόν δημιουργήθηκε η σχέση ότι θα έρθω και θα βρω κάτι το οποίο έχει σχέση με ανθρώπους οι οποίοι είναι σημεοφόροι μπροστά. Δεν το είχα συνδυάσει με το στρατιωτικό τμήμα και το θόλο και τα λοιπά. Και δεν πήγε ποτέ στα drones. Πήγε στην ανθρώπινη σχέση και η τελευταία τοποθέτηση της Χριστίνας ότι ο πρωταγωνιστής παίρνει τη ζωή στα χέρια του, άρα είναι. Έρχεται σε αυτήν τη διάσταση η οποία για μένα είναι σημαντική και μου δημιουργεί περαιτέρω το ενδιαφέρον να δω πώς αυτό το πράγμα μπορεί ο κάθε άνθρωπος να το μετατρέψει και εμείς στο μικρό κοσμό μας, στη δουλειά μας, στο οποιοδήποτε και κάποιοι άλλοι, και από μία φάση ζωής να γίνει Μπαϊρακτάρ και να μπει σε άλλη φάση της ιδέας ζωής σου για να τη συνεχίσει. Οπότε έχουμε και τα δύο. Έχουμε και το ένα κομμάτι και το άλλο κομμάτι. Και όντως είναι σημεοφόρος, γιατί είναι αυτός που απαρνιέται τα χρήματα που του δίνουν πάρα πολλά για να μπορέσουν να έχουν το φλασάκι. Πώς έγινε αυτό, για να έχω, πώς να το λέω, προσλαμβάνουσες. Πώς ένας άνθρωπος μπορεί να ξεφύγει από το χώρο που βρίσκεται, γιατί υπάρχουν δεσμά, τα οικονομικά, τα κοινωνικά, πολλά δεσμά που δεν σε αφήνουν να αλλάξεις, να αποκολληθείς, να κάνεις ό,τι θέλεις, δεν μπορείς να κάνεις. Άρα εδώ έχουμε ένα παράδειγμα. Να το ανακαλύψουμε λοιπόν. Να το ανακαλύψετε, κάτσε μπλέκει να λέμε λίγο την ιστορία, χωρίς να τον εμπλέκουν στην αρχή. Τον ήρωά μας, το προκειμένη περίπτωση του Βασίλη. Δεν είναι με τη θέλησή του, αλλά τον εκμεταλλεύονται. Έτσι. Αλλά όταν συνειδητοποιεί όλα αυτά, γίνεται σημειοφόρος. Φεύγει από την ουρά, μπαίνει μπροστά και λέει εγώ είμαι μπροστά τώρα, θα ακολουθήσετε τη δική μου πορεία. Έχει σχέση ο τίτλος με το story
το οποίο έχει γράψει. Σηκώνει μπαϊράκι που λέμε. Ναι, Μπράβο. ναι. Συνδυάζει και το λογισμικό, είναι και η λέξη, το ήξερα για το σημειοφόρο, πέρασε και εμένα Γιώργο Το από το μπαϊράκι μυαλό είναι η μου. σημαία. Ναι, Μπαϊρακτάρι είναι αυτός ξέρω. που κρατάει τη Ναι. σημαία, είναι ο σημεοφόρος. Και λίγο είχε περάσει από το μυαλό μου ότι ναι, είναι Συνδυάζονται σημειοφόρος, όλα ας το Ωραία, πούμε, έτσι. Ναι. Ναι, ναι, όντως, πραγματικά. Και ακόμα και αυτός είναι ταξιδιάρικος. Γιάννη, θέλεις να πεις Αυτό το κάτι? βιβλίο θα είναι απνευστή, φυσικά θα το διαβάσουμε, με τη μία που λένε. Όντως ο Βασίλης είναι προσωπικότητα ιδιαίτερα, από λίγο εγώ το ξέρω. Κατευθείαν δηλαδή σε ένα λεπτό καταλαβαίνεις με ποιον έχει να κάνεις. Περίπου, αλλά από ότι τώρα το συνειδητοποίησα. Γιατί γνωρίζετε εσείς πιο πολλά χρόνια και πιο έντονα, οπότε αυτά που γράφει ο Ιωάννης αντικατοπτρίζουν πλήρως και αυτά που είχα στο μυαλό μου για τον Βασίλη. Ναι. Και φυσικά ο Ιωάννης πάλι τα ίδια, ας πούμε, είναι ένας αξιόλογος δηλαδή κατά συνέχεια, δηλαδή γράφει αυτά που περιμένουμε. Δηλαδή δεν μας διαψεύδει. Περιγράφει αυτά που περιμένετε, αλλά χωρίς να τα Ναι, περιμένετε. αυτά που περιμένουμε ότι δεν θα Δεν περιμένουμε. ξέρουμε Αυτό, ναι. ακόμα τι γίνεται μέχρι το τέλος. Την περιέργεια, την ναι. ανατροπή, όντως. Να σας ευχαριστήσουμε για μια ακόμη φορά. Απλά ήθελα το λόγο και σε εσάς. Δεν ξέρω αν κάποιος θέλει κάτι να συμπληρώσει και να πει. Σας ευχαριστούμε. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.